Κύριε δικαστά, δεν φταίμε. Το διαπράξαμε κάτω από μάγια μιας λεσβίας βρικόλακα. Γεια σας φίλοι και εχθροί, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Σήμερα η υπόθεση είναι ιδιαίτερη, καθώς έχει μια έξτρα δόση παραλόγου, όπως μπορείτε να καταλάβετε από το intro και από τον τίτλο, φαντάζομαι, που διαβάσατε. Είναι από αυτές τις ιστορίες που είχα προγραμματισμένη για πιο μετά, αλλά μετά ξεκίνησα να το γράφω και να κάνω την έρευνα και είμαι σε φάση, όχι, πρέπει να σας το πω τώρα. Δεν μπορώ να ζήσω με αυτές τις πληροφορίες στο κεφάλι μου, χωρίς να τις μοιραστώ με εσάς ή με κάποιον, και δεν έχω κανέναν άλλο στη ζωή μου που να είναι τόσο πρόθυμος όσο εσείς να ακούτε αυτές τις ιστορίες. Επίσης, τώρα που έχω ψάξει την υπόθεση και έχω γράψει το κείμενο και κάθομαι να σας πω την ιστορία και το σκέφτομαι, συνειδητοποιώ ότι το γεγονός ότι γούσταρα γυναίκες δεν είχε καμία σχέση με όλη την υπόθεση. Και ντρέπομαι λίγο που μου πήρε τόση ώρα να το καταλάβω. Η υπόθεση συνέβη λίγο πιο παλιά, οπότε και όσοι δούλευαν σε αυτή την υπόθεση, δηλαδή ξέρεις, detective κλπ., είναι έτσι λίγο άλλης εποχής που λέμε. Οπότε τώρα που το σκέφτομαι, όταν βλέπεις το ντοκιμαντέρ, είναι αρκετά γελίο, γιατί ξέρω εγώ, λένε τις λεπτομέρειες της υπόθεσης, ξέρεις, και αυτό που παίρνουν συνεντεύξεις από τους detectives στα ντοκιμαντέρ. Οπότε λένε τις λεπτομέρειες της υπόθεσης, λένε πράγματα που έχουν σχέση με την υπόθεση, και στο άκυρο εδώ και εκεί πετάνε κάτι τύπου. Και φιλιόντουσαν αυτές οι δύο, δίνανε φυλάκια. Anyway, το πετάω απλά εκεί έξω, γιατί μου φάνηκε πάρα πολύ παράλογο. Ετοιμαστείτε για πολύ παράλογο, ξεκινάμε. 21 Οκτώβρη του 1980, sorry, γελάω γιατί έχω πει αυτή τη φράση 50 φορές και για κάποιο λόγο λέω πάντα τη χρονολογία λάθος. Έχω πει οποιαδήποτε άλλη χρονιά εκτός από αυτή που η χρονιά ήταν το 1989, okay. Η Elaine Baldock ξυπνάει το πρωί και ανακαλύπτει ο άντρας της ότι. Δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα. Ανακαλύπτει ότι ο άντρας της, με τον οποίο είναι παντρεμένη εδώ και 25 χρόνια, δεν έχει γυρίσει σπίτι. Το προηγούμενο βράδυ είχε βγει για ποτό με τους φίλους του. Και ενώ της φαίνεται περίεργο, όπως θα φαινόταν σε κάθε άλλη γυναίκα, και είμαι σίγουρη σηκώθηκε λίγο το φρυδάκι, ήξερε ότι ο άντρας της, ναι, του άρεσε να βγαίνει να πίνει με τους φίλους του, αλλά ποτέ δεν είχε τύχει ξανά να αργήσει τόσο πολύ να έρθει σπίτι, να μην έρθει σπίτι το πρωί. Οπότε τι κάνει, παίρνει κατευθείαν τηλέφωνο την αστυνομία. Το ίδιο πρωί, ο Steven Karen, που είναι ένας από αυτούς τους ανθρώπους που γουστάρουν την κοπηλασία, 5 η ώρα το πρωί, 5 και 20, είχε βγει από το σπίτι του άνθρωπος να πάει να κάνει κοπηλασία στον ποταμό που υπήρχε εκεί πέρα στη γειτονιά. Και έτσι, όπως κάνει κοπηλασία σε κάποια φάση, παρατηρεί σε μία ακτή ένα περίεργο σχήμα, κάτι περίεργο. Οπότε πάει εκεί, διώχνει τον κόσμο από γύρω, γιατί ψηλιάζεται ότι κάτι δεν πάει πολύ καλά, και αποφασίζει να πάει να δει από κοντά. Που είναι μια απόφαση που εγώ προσωπικά δεν θα έπαιρνα ποτέ. Έτσι όπως έκανα κοπηλασία, θα έκανα κοπηλασία από την άλλη άκρη και θα έφευγα. Αλλά αποφασίζει να πάει να δει από κοντά. Και τι να δει. Βλέπει το σώμα ενός άντρα, ο οποίος είναι κάπως τυλιγμένος σε εμβρική στάση, αλλά με το κεφάλι του προς τα πίσω. Ξέρεις, όχι πεταμένο, δεν ξέρω πώς λέγεται, το κεφάλι του τιναγμένο προς τα πίσω. Είναι σε εμβρική στάση, έχει αίματα παντού. Το σπιτάκι πίσω του έχει επίσης αίματα, ο τοίχος από το σπιτάκι πίσω του, που το σπιτάκι ήταν, φαντάζομαι, για να κρατάνε βάρκες και τέτοια. Είχε και αυτό πάρα πολλά αίματα. Ο άντρας είχε πάρα πολλές μαχαιριές, ήταν ολόγυμνος, φορούσε μόνο τις κάλτσες του, αλλά τα ρούχα του ήταν προσεκτικά διπλωμένα δίπλα του, με τα παπουτσάκια επίσης δίπλα, όλα πολύ, ξέρεις, σε μία στίβα, έτσι προσεκτικά τοποθετημένα. Ο άντρας προφανώς κατευθείαν καλεί την αστυνομία. Υπάρχουν διάφορες λεπτομέρειες για αυτή την υπόθεση, θα βρω κάποια άρθρα, θα τα βάλω από κάτω, δεν θα πω πολλές λεπτομέρειες για την κατάσταση στην οποία ήταν το σώμα. Θα πω μόνο ότι η αστυνομία αργότερα ανακάλυψε ότι είχε πάνω από 27 διαφορετικές πληγές και σε κάποιο σημείο στην πλάτη του υπήρχαν τόσες πληγές που είχε γίνει ουσιαστικά μια τεράστια μεγάλη πληγή και φαινόταν ότι κάποιος είχε βάλει τα δάχτυλά του μέσα σε αυτή την πληγή. Κάτι είχε κάνει με αυτή την πληγή. Αυτό το αναφέρω γιατί έχει σημασία για την συνέχεια της υπόθεσης. Η αστυνομία, βλέποντας τις πληγές, αποφασίζει κατευθείαν ότι πρόκειται για κάποιο είδους είτε συμμορία, είτε κάποιον έναν πολύ δυνατό θυμωμένο άντρα. Πάντως δεν τους περνάει από το μυαλό ότι μπορεί να το έκανε αυτό μια γυναίκα. Κατευθείαν ψάχνουν για έναν άντρα, για έναν βίαιο άντρα, έτσι, σωματώδη άντρα κλπ. Και αρχίζουν και ψάχνουν την σκηνή. Το μέρος στο οποίο βρέθηκε το σώμα. Αρχίζουν και ψάχνουν για να δουν μήπως και βρουν κάποια στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο που βρίσκουν είναι το πορτοφόλι του θύματος, το οποίο το είχε ρίξει κάτω από την πόρτα, στο σπιτάκι αυτό στο οποίο βρισκόταν, κάτω από το, ουσιαστικά όχι την πόρτα, αλλά τον τοίχο. Το είχε βάλει κάπως από κάτω για να το κρύψει. Θα βγάλει νόημα και αυτό σε λίγο. Και το δεύτερο στοιχείο που βρίσκουν είναι μία
κάρτα, μια τραπεζική πιστωτική κάρτα, στα παπούτσια του θύματος. Το πορτοφόλι προφανώς βοηθάει την αστυνομία να ανακαλύψει ποιος είναι αυτός ο άντρας, για ποιον πρόκειται. Και ανακαλύπτουν ότι ο άντρας αυτός είναι ο Έντουαρντ, ο σύζυγος της γυναίκας που είχε πάρει το πρωί τηλέφωνο και είχε πει ότι ο σύζυγός της είχε εξαφανιστεί. Ο Έντουαρντ ήταν 47 χρονών και με την Ελέιν ήταν παντρεμένοι 25 χρόνια. Είχαν σύνολο μαζί 5 παιδιά και 2 εγγόνια. Το θέμα είναι ότι η τραπεζική κάρτα που βρήκαν στα παπούτσια του θύματος ήταν άλλου ανθρώπου. Άνοικε σε μία γυναίκα. Γυναίκα ονόματι Tracy Wigginton. Οπότε 10 η ώρα το πρωί η αστυνομία ήταν ήδη στην πόρτα της, της χτύπησαν την πόρτα και την ενημέρωσαν ότι βρήκαμε την κάρτα σας από την τράπεζα στο πάρκο. Δεν της είπαν όμως ότι τη βρήκανε σε ένα σημείο που είχε γίνει ένας φόνος. Σε αυτό το σημείο οι αστυνομικοί συνεχίζουν να μην τους περνάει καν από το μυαλό βασικά το ότι μπορεί αυτό το φόνο να τον διέπραξε γυναίκα. Οπότε δεν κοιτάνε την Tracy ως πιθανή δολοφόνο, απλά έχουν έρθει όντως να της επιστρέψουν την κάρτα την οποία θεωρούν ότι κάπως έχασε στο πάρκο. Και το θύμα περπατούσε μεθυσμένο, την βρήκε, την μάζεψε γιατί νόμιζε ότι ήταν δική του ή πάνω στη μέθη του οτιδήποτε και απλά έτσι έτυχε να είναι αυτή η κάρτα εκεί πέρα στα παπούτσια του. Δεν του περνάει από το μυαλό ότι μπορεί να βρήκαν τη δολοφόνο. Ρωτάνε την Tracy που μπορεί να έχασε την κάρτα, λέει πιθανά την έχασα στο πάρκο, ήμουνα χθες εκεί πέρα με 2 φίλες μου, κάναμε κούνια, αρχίζει και του λέει κάτι μαλακίες, ότι μεταξύ κάναμε κούνια, κάναμε το ήμασταν στο πάρκο, αράζαμε κλπ. Και αστυνομικοί λένε: OK, μπορεί, ξέρω εγώ έτσι πως έκανε κούνια, έφυγε η κάρτα, ο άλλος ήταν μεθυσμένος, μπορεί να προχώρησε. Για να τη μάζεψε, να νόμιζε ότι είναι δική του, γιατί μοιάζει με τη δική του που είχε στο δικό του πορτοφόλι. Μπορεί πάνω στη μέθη του να νόμιζε ότι είναι η δική του και έπεσε, να τη μάζεψε και έτσι να κατέληξε στα ρούχα του θύματος και στα παπούτσια του. Αλλά λένε καλού κακού, για να σε αποκλείσουμε τελείως, μπορείς να μας ανοίξεις λίγο το πορτμπαγκάζ του αμαξιού σου και να δούμε λίγο το αμάξι σου, να δούμε ότι όλα είναι κομπλέ. Αυτή συνεργάζεται πάρα πολύ, τους λέει ναι, εννοείται, και ανοίγει το πορτμπαγκάζ και βλέπουν μια πετσέτα, η οποία πετσέτα ήταν καφέ στο χρώμα. Δεν ήταν σίγουρα αν ήταν αίμα, γιατί ήταν καφέ στο χρώμα, αλλά θεωρητικά έτσι θα στέγνωνε το αίμα. Οπότε παίρνουν την πετσέτα και τους λένε: OK, δεν σε υποπτευόμαστε σε κάτι, αλλά πάλι για να είμαστε τελείως καθαροί και να κάνουμε όλα τα βήματα που πρέπει, θα μπορούσες να έρθεις μαζί μας στο αστυνομικό τμήμα για να δώσεις μια συνέντευξη για το πώς έχασες την κάρτα σου κλπ. Γιατί η κάρτα σου βρέθηκε σε ένα σημείο φόνου. Στο σημείο τους το λένε. Και αυτή λέει: ναι, εννοείται, θα συνεργαστώ μαζί σας, θα έρθω και θα σας πω τα πάντα. Αν θυμάστε, η Tracy είπε στην αστυνομία ότι ήταν μαζί με 2 φίλες της. Αυτό που δεν είχε πει στην αστυνομία σε αυτό το σημείο είναι ότι υπήρχε και τρίτη φίλη, η Λίσα. Και γιατί δεν είχε πει για την Λίσα στην αστυνομία? Γιατί η Λίσα ήταν η δεύτερη γκόμενά της. Και αυτή τα είχε με την πρώτη, η οποία ήταν στο σπίτι εκείνη την ώρα και ήταν η Ντέμπι. Δηλαδή η σχέση της ήταν η Ντέμπι, αλλά υπήρχε και η Λίσα, με την οποία ήταν το προηγούμενο βράδυ με 2 άλλες. Έκρυψε την Λίσα, δεν ανέφερε τη Λίσα στην αστυνομία για να μην την ακούσει η Ντέμπι που ήταν εκείνη την ώρα στο σπίτι. Αφού λοιπόν η Tracy φεύγει με την αστυνομία για να δώσει συνέντευξη στην αστυνομία εκεί, κάποιοι αστυνομικοί μένουν στο σπίτι της για να μιλήσουν με τις συγκατοίκους της, την Ντέμπι και την άλλη Tracy. Υπάρχουν σύνολο 3 Tracy, γι' αυτό μιλάω έτσι, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ποια είναι ποια. Η αστυνομία λοιπόν μένει στο σπίτι για να μιλήσει με τις συγκατοίκους, την Ντέμπι και την Tracy. Και ως γνωστόν δεν υπάρχει κάποιος πιο πρόθυμος να ξεράσει στην αστυνομία κατευθείαν όλη την αλήθεια πέρα από τον συγκάτοικό σου. Ειδικά άμα δεν έπλυνε στα πιάτα στην ορχή το προηγούμενο βράδυ. Οπότε η Tracy ξερνάει κατευθείαν τα πάντα στην αστυνομία για την Tracy και λέει: ναι, βασικά αυτή ήρθε 7,5 ώρα στο σπίτι, πανικόβλητη, πήγε στην Ντέμπι, στην κοπέλα της. Της είπε ότι δεν είναι καλά και ότι μόλις είδε ένα πτώμα. Μάλλον πρέπει να το ελέγξετε αυτό, μάλλον πρέπει να της κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Καρφίζονται λοιπόν μια ιστορία ότι η Tracy, όχι η συγκάτοικος, η main character Tracy, ότι γύρισε σπίτι σε κάποια φάση, πήγε για ύπνο, ξύπνησε όμως το πρωί κατά τις 7.30 και ανακάλυψε, ή πιο νωρίς από τις 7.30, και ανακάλυψε ότι λείπει η κάρτα της. Γιατί ως γνωστόν όταν ξυπνάς 6 ώρα το πρωί ή 5 η ώρα το πρωί στο τέλος, αρχίζεις και ψάχνεις την κάρτα σου. Ανακάλυψε λοιπόν, το έχω πάθει. Ανακάλυψε λοιπόν ότι λείπει η κάρτα της και φρίκαρε, οπότε ξαναπήρε τηλέφωνο τις φίλες της και πήγανε μαζί στο πάρκο για να ψάξουν την κάρτα. Αλλά όσο ψάχναν την κάρτα, ανακάλυψαν το σώμα. Και εκεί είναι που σοκαρίστηκε και γύρισε σπίτι και πέτυχε την συγκάτοικο την Tracy και την Debbie και είπε πω μόλις έχω δει ένα νεκρό σώμα. Και γι' αυτό είδε η Tracy και η Debbie την Tracy να λέει: έχω δει ένα νεκρό σώμα. Ελπίζω να μην μπερδεύεστε με τη Tracy. Το θέμα είναι ότι έχουν και παρόμοια επίθετα. Και μετά, τέλος πάντων, 7.30 ώρα το πρωί, η Debbie με την Tracy
την κοπέλα της, τη δολοφόνο μας, okay, η Tracy είναι η δολοφόνος μας, η Debbie με την Tracy λένε ότι γύρισαν και καλά πίσω στο πάρκο για να ψάξουν πάλι για την κάρτα, αλλά σε εκείνο το σημείο είχε έρθει πλέον η αστυνομία και ήταν εκεί. Οπότε η Debbie λέει ότι η Tracy άρχισε να φέρεται πάρα πολύ αγχωμένα, ότι ξάπλωσε κάτω, είπε «Ω Θεέ μου, είναι αληθινό». Και απλά άρχισε να κάνει hyperventilate, να μην μπορεί να αναπνεύσει, ρε παιδί μου, και πήγανε πίσω σπίτι. Η Debbie της έδωσε κάποια υπνοτικά χάπια και η Tracy έπεσε για ύπνο. Και ξαφνικά όταν ξύπνησε είναι όταν η αστυνομία της χτύπησε την πόρτα. Και της Debbie της έκανε πάρα πολύ εντύπωση που είδε ξαφνικά την Tracy να φέρεται full cool, ήρεμη και σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ενώ λίγες ώρες πριν πάθαινε οριακά κρίση πανικού. Η ιστορία βγάζει νόημα στους αστυνομικούς. Είναι σφασξής κάτι. Θα μπορούσε και να συμβεί. Ποιος ξέρει. Δηλαδή, μπορούσε απλά να χάσει την κάρτα της, μετά πήγε να την ψάξει. Λογικό, είδε ένα σώμα, ταράχτηκε, δεν είναι συνηθισμένη στο να βλέπει σώματα. Έγινε όλο αυτό, αγχώθηκε για τον τραπεζικό της λογαριασμό. Make sense, τέλος πάντων. Αλλά μετά χτυπάει το τηλέφωνο και ανακαλύπτουν ότι στην άλλη άκρη της πόλης, στην αστυνομία, έχει έρθει η Λάισα. Λάισα, δεν είμαι σίγουρη πώς προφέρεται το όνομά της. Αλλά έχει έρθει η δεύτερη κοπέλα της Tracy. Η Debbie είναι σπίτι, η Debbie δεν ξέρει τίποτα. Ωραία. Η Debbie και η Tracy, η συγκάτοικος, δεν θα ξαναφερθούν σε αυτή την ιστορία. Το τονίζω γιατί υπάρχει και άλλη Tracy. Ξαφνικά χτυπάει το τηλέφωνο. Και είναι το αστυνομικό τμήμα στην άλλη άκρη της πόλης. Έχει έρθει εδώ πέρα μία γυναίκα από μόνη της και μας λέει ότι σκότωσαν έναν άντρα σε ένα πάρκο με 3 άλλες κοπέλες. Η Λίσα είχε πάει στην αστυνομία, είχε ομολογήσει τα πάντα, είχε πει ότι αυτή και άλλες 3 κοπέλες δολοφόνησαν έναν άντρα το προηγούμενο βράδυ, αλλά είπε ότι την έκανε να το κάνει η κοπέλα της, η οποία είναι βρικόλακας, σκοτώνει μικρά ζωάκια και πίνει το αίμα τους και έχει αναγκάσει και την ίδια να κόψει τα χέρια της για να της δώσει αίμα και να πιει από αυτήν. Οκ. Η αστυνομία έχει αυτή την πληροφορία. Οπότε πάει στην Tracy και λέει: Κάτι δεν πάει πάρα πολύ καλά εδώ. Εξήγησέ μας τι συμβαίνει. Μια γυναίκα στην άλλη άκρη της πόλης λέει ότι είσαι βρικόλακας και ότι το και το. Και η Tracy καταλαβαίνει στην αρχή, δεν θέλει να το πιστέψει, αλλά μετά με το που μαθαίνει ότι η αστυνομία ξέρει το όνομα της Λίσα και ξέρει την Λίσα, επειδή η ίδια δεν την έχει αναφέρει και ξέρει ότι οι συγκάτοικοι δεν ξέρουν για αυτήν, καταλαβαίνει ότι όντως η Λίσα πήγε και την έδωσε στην αστυνομία. Οπότε λέει: Οκ. Αλλάζει, κατεβάζει αυλαία και λέει: Θα σας πω όλη την αλήθεια. Μέχρι τώρα σας έλεγα ψέματα, τώρα θα σας πω όλη την αλήθεια. Tracy λοιπόν λέει στην αστυνομία ότι το προηγούμενο βράδυ είχε βγει αυτή η δεύτερη της κοπέλα και 2 φίλες της. Είχαν βγει σε ένα μπαρ, πίνανε και μετά από αυτό το μπαρ, αφού έφυγαν από αυτό το μπαρ, οδηγούσαν με το αμάξι τους και αποφάσισαν ότι, έτσι όπως άκουγαν μουσική και περνούσαν καλά μετά το μπαρ, ότι θέλουν να βρουν έναν άντρα. Και καλά να προσποιηθούν ότι θέλουν να κάνουν σεξ μαζί του, να τον βάλουν στο αμάξι και μετά να τον πάνε σε κάποιο πάρκο, να τον γδίσουν και να τον αφήσουν και καλά έτσι εκεί πέρα σαν φάρσα. Και λέει ότι αυτό ήταν, αυτός ήταν ο σκοπός της βραδιάς και κάτι πήγε πάρα πολύ στραβά. Να τις γνωρίσουμε λοιπόν. Η δεύτερη κοπέλα της Tracy ήταν η Λίσα Πτασίνσκι, η οποία ήταν 24 ετών και είχε φέρει μαζί την φίλη της την Kim και την φίλη της την Tracy. Και οι 2 κοπέλες 23. Και έτσι όπως προχωράει λοιπόν το βράδυ, η Tracy η δολοφόνος ξαφνικά αρχίζει και μιλάει και λέει τις βλακίες της και λέει ότι είμαι βρικόλακας και δεν μπορώ και δεν αντέχω άλλο και θέλω να βρω κάποιον, πρέπει να τραφώ. Χρειάζομαι αίμα, πρέπει να τραφώ. Μείνε μαζί μου. Okay. Αυτό βγάζει νόημα. Γιατί όλη η παρέα, αυτό που ένωνε όλη την παρέα, είναι ότι τους άρεσαν έτσι creepy, supernatural πράγματα και ασχολιόντουσαν με τέτοια και τους άρεσε αυτό πάρα πολύ και αυτό τις έδαινε, οπότε λένε αργότερα, αφού όλες οι γυναίκες αρχίζουν και δίνουν συνέντευξη στην αστυνομία, λένε ότι η Tracy, η βρικόλακας, ότι τις χειραγωγούσε πάρα πολύ και ότι τη φοβόντουσαν. Κάπως, μη με ρωτάς πώς, τέλος πάντων, η Tracy η βρικόλακας είχε πείσει τις υπόλοιπες 3 ότι είναι ο Νοσφεράτου, είναι ο άρχοντος του σκότους, είναι βρικόλακας και χρειάζεται αίμα να πιει και άμα δεν πιει αίμα σήμερα θα τρελαθεί, δεν μπορεί. Οπότε κάπως όλες αποφασίζουν να πάνε βόλτα και να βρούνε κάποιον να τραφεί η Tracy. Μην με ρωτάς, δεν ξέρω. Και καλό είναι που δεν ξέρω και δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι καλό σημάδι αυτό. Οι 4 τους λοιπόν είναι στα αμάξι και κόβουν βόλτα και προσπαθούν να βρούνε έναν άντρα να τραφεί η βρικόλακας. Και κατά τις 11.30 πετυχαίνουν τον Edward στον δρόμο. Ο οποίος Edward είχε μόλις κερδίσει τουρνουά με βελάκια
στην pub στην οποία είχε βγει, στο μπαράκι στο οποίο είχε βγει, είχε κεράσει τους πάντες ποτό και είχε γίνει ο ίδιος λιώμα και ωριακά στεκόταν όρθιος. Οπότε οι κοπέλες αποφασίζουν να του υποσχεθούν και καλά σεξ και για να μπει στα αμάξι και να τον πάνε στο πάρκο. Οπότε βγαίνει έξω η Κιμ, η οποία, άλλο ένα περίεργο στοιχείο, όσοι δίνανε συνέντευξη και όσοι έβλεπα τα ντοκιμαντέρ, όλοι σχολίαζαν την εμφάνισή του για κάποιο λόγο. Ήταν άξιο σχολιασμού. Αλλά βγήκε η Κιμ και καλά που λένε ότι ήταν η πιο ελκυστική από όλες και πείθει τον μεθυσμένο Έντουαρντ να μπει στα αμάξι και του λένε ότι έλα μαζί μας και τέτοια. Έτσι έγινε στο μυαλό μου. Οπότε αποφασίζει να μπει μαζί τους στο αμάξι. Οι detective της υπόθεσης σε αυτό το σημείο ήταν όλοι λίγο σε φάση. Εντάξει, κάνεις πολλά χαζά πράγματα όταν είσαι μεθυσμένος. Ποιος ξέρει τι σκεφτόταν και γιατί μπήκε σε αυτό το αμάξι. Όπως και να έχει. Το πρόβλημα δεν είναι ότι μπήκε στο αμάξι. Προφανώς το σχολιάζουμε απλά γιατί η γυναίκα του μέχρι τελευταία στιγμή αρνήθηκε να πιστέψει ότι πήγε να την απατήσει και αρνήθηκε να πιστέψει ότι ο άντρας της θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο. Η ίδια ισχυρίζεται ότι οι κοπέλες λένε ψέματα και ότι απλά κάπως τον βάλανε μέσα στο αμάξι, το οποίο δεν αποκλείεται. Αν ο άνθρωπος οριακά στεκόταν όρθιος, δεν αποκλείεται. Το περίεργο βέβαια είναι αυτό με τα ρούχα, το οποίο θα συζητήσουμε τώρα. Τέλος πάντων, τον πάνε στο πάρκο, στο οποίο η βρικόλακας ήξερε ότι δεν θα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εκεί πέρα γύρω. Οπότε τον πάνε στο πάρκο και η Κιμ που είναι η πιο ελκυστική και καλά βγαίνει μαζί του προς τα έξω και του λέει να σου πω εσύ γδίσου, εγώ πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι. Και λέει αυτός οκ. Και ο άντρας αυτός μεθυσμένος καταφέρνει, ενώ λέμε ότι οριακά στέκεται όρθιος, καταφέρνει να βγάλει όλα του τα ρούχα, να τα διπλώσει προσεκτικά, να τα βάλει κάτω σε μια στίβα, να βγάλει τα παπουτσάκια του και το πορτοφόλι του λένε ότι το έριξε κάτω από κάτω από τον τοίχο, σε αυτό το σπιτάκι το πλαστικό τέτοιο ιστιοπλοείας, γιατί νόμιζε φοβόταν μην και τον ληστέψουν οι κοπέλες. Οπότε δεν ήθελε να έχει το πορτοφόλι πάνω του και το έκρυψε εκεί μέσα του. Πάνω στη μέθη το αυτό σκέφτηκε. Οπότε έριξε το πορτοφόλι του εκεί πέρα και λένε ότι τυχαία βρήκε την κάρτα της βρικολάκου, αλλά επειδή ήταν από την ίδια τράπεζα, μάλλον πάνω στη μέθη του νόμιζε ότι είναι δική του η κάρτα, οπότε την έβαλε στα παπούτσια του και την έκρυψε στα παπούτσια του. Και χάρη σε αυτό το λάθος του είναι που ουσιαστικά λύθηκε η υπόθεσή του, διαφορετικά δεν θα την έλυναν τόσο εύκολα. Τελικά οι κοπέλες χωρίζονται ως εξής. Η Κιμ με την Τρέισι, την τελείως άκυρη που δεν έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα, την τέταρτη κοπέλα, είναι στο αμάξι και η Λίσα με την βρικόλακα είναι με τον άντρα αυτόν. Και η Λίσα παίρνει ένα μαχαίρι από την Κιμ και πάει και καλά γιατί η βρικόλακας φοβόταν ότι ο άντρας πάλι θα της αντισταθεί και ότι δεν θα είναι αρκετή για να τον κρατήσει κάτω. Οπότε η Λίσα έρχεται να βοηθήσει, πάει να τον μαχαιρώσει, αλλά αυτός γυρνάει και την κοιτάει και ανακαλύπτει ότι δεν μπορεί να το κάνει τέλος πάντων και κάνει πίσω. Οπότε η βρικόλακας είναι που παίρνει το μαχαίρι και αρχίζει και το επιτίθεται. Και αρχίζει και τον μαχαιρώνει προφανώς πολλές φορές, ξανά και ξανά και ξανά. Πήρε πολύ παραπάνω ώρα από ό,τι νόμιζε να πεθάνει. Και η Λίσα σε αυτό το σημείο έχει φύγει και έχει πάει και αυτή πίσω στο αμάξι. Οπότε με τον άνθρωπο που σκοτώνει έχει μείνει μόνο η βρικόλακας. Και από ό,τι λέει η ίδια, τον μαχαίρωσε πολλές φορές, τον μαχαίρωσε στο λαιμό πολλές φορές και πολλές φορές στην πλάτη, σε βαθμό που στην πλάτη δημιουργήθηκε μια τεράστια πληγή, σχεδόν σαν μπολ, και εκεί είναι που έβαλε τα χέρια της για να πιει και καλά από αυτή την πληγή. Ισχυρίστηκε η ίδια ότι ήπιε. Οι άλλες κοπέλες λένε ότι όταν γύρισε πίσω στο αμάξι, όντως μύριζε η ανάσα της αίμα. Τώρα πάλι μη με ρωτάς, αλλά αυτό. Αφού τελείωσε η πράξη, η βρικόλακας, η Τρέισι παίρνει το μαχαίρι, το πετάει στο ποτάμι, πλένει η ίδια τα χέρια της, κάθεται κάτω να κάνει ένα τσιγάρο και κοιτάει το μεγαλείο της πράξης της και τελικά πάει πίσω στα αμάξι και παίρνει τα άλλα 3 κορίτσια και φεύγουν. Η μόνη η οποία δεν έφυγε ποτέ από το αμάξι και δεν συμμετείχε με κανέναν τρόπο στον φόνο ήταν η άλλη Τρέισι, στην οποία, αν έχετε παρατηρήσει, δεν έχω αναφερθεί σχεδόν καθόλου ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Αυτές είναι πάνω κάτω οι λεπτομέρειες του φόνου. Άμα θέλετε και άλλες λεπτομέρειες, υπάρχουν, αλλά θα τις βρείτε σε κάποιο άρθρο που θα βάλω από κάτω. Εγώ δεν θα ήθελα να τις αναφέρω εδώ πέρα. Πάμε να δούμε τι συνέβη μετά, γιατί έχει σημασία. Ακριβώς επειδή η Τρέισι, η βρικόλακας, παραδέχτηκε η ίδια ακριβώς τι έκανε κατευθείαν, δεν έγινε κάποιο είδους δίκη. Η υπόθεση έγινε στην Αυστραλία, οπότε όταν παραδέχεσαι στην Αυστραλία κατευθείαν τι έκανε, δεν γίνεται δίκη και οι λεπτομέρειες δεν βγαίνουν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οπότε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έμειναν λίγο σκαρισμένα και δεν ήξεραν ακριβώς τι έχει συμβεί, ήξεραν ότι κάτι έχει συμβεί, αλλά δεν ήξεραν όλες τις λεπτομέρειες. Και για κάποιο χρονικό διάστημα δεν είχαν τις λεπτομέρειες. Το θέμα είναι ότι οι άλλες 3 κοπέλες δεν
παραδέχτηκαν ότι έχουν συμμετάσχει με κάποιο τρόπο και ότι φταίνε. Οπότε σε αυτές τις 3 κοπέλες έγινε δίκη. Και η μόνη η οποία επέτρεψαν ουσιαστικά να φύγει και δεν θεωρήθηκε ένοχη είναι η άλλη Tracy, η οποία όπως ανέφερα δεν βγήκε ποτέ από το αμάξι και δεν συμμετείχε με κανέναν τρόπο στον φόνο του συγκεκριμένου ανθρώπου. Λένε βέβαια ότι πάλι θα έπρεπε να είναι υπεύθυνοι, αλλά έχτισαν μια ιστορία ότι τα κορίτσια φοβόντουσαν την Tracy τη βρικόλακα και ότι δεν πίστευε, αυτή η κοπέλα ήταν τελείως άκυρη στην παρέα και ότι δεν πίστευε ότι όντως το εννοούν και ότι όντως αυτό θα συμβεί, μέχρι τη στιγμή που ήταν πάρα πολύ αργά και τελικά δεν βγήκε και ποτέ από τα αμάξι. Και υπήρχαν αποδείξεις ότι όταν κατάλαβε ότι τα πράγματα μπορεί να είναι και σοβαρά, προσπάθησε να πείσει μια άλλη κοπέλα να μην συμμετέχουν σε αυτό, αλλά δεν τα κατάφερε. Αφού λοιπόν βγαίνουν οι λεπτομέρειες της υπόθεσης και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μαθαίνουν τις λεπτομέρειες της υπόθεσης, γίνεται προφανώς χαμός. Και όλοι αρχίζουν και ψάχνουν το ιστορικό της Tracy και ποια είναι αυτή η βρικόλακα, ποια είναι αυτή η λεσβία βρικόλακας που βρέθηκε ξαφνικά στις εφημερίδες μας. Οπότε όλοι αρχίζουν και ψάχνουν το ιστορικό της. Γιατί τα κορίτσια, τα άλλα 3, και μάλλον οι δικηγόροι των άλλων 3 κοριτσιών, χτίζουν μια ιστορία του τύπου, ξέρεις κάτι, έχει ήδη παραδεχτεί ότι το έχει κάνει, οπότε ας το ρίξουμε όλο πάνω της και θα πούμε ότι αυτή ήταν χειριστική, αυτή τους φερόταν άσχημα, την φοβόντουσαν, άμα δεν το κάνανε θα σκότωνε αυτές, υπήρχαν διάφορες τέτοιες ιστορίες. Ψάχνοντας λοιπόν το ιστορικό της Tracy, της βρικολάκου, ανακαλύπτουν ότι όντως είχε μια πάρα πολύ δύσκολη παιδική ηλικία, μεγάλωσε με τους παππούδες της, οι οποίοι παππούδες ήταν πάρα πολύ κακοποιητικοί και οι 2. Ο παππούς, αν δεν κάνω λάθος, τη βίαζε από τότε που ήταν παιδάκι και η γιαγιά την χτύπαγε, την έδραινε και γενικά την κακοποιούσε με κάθε τρόπο ψυχολογικά που θα μπορούσε να την κακοποιήσει και σωματικά προφανώς γιατί την έδραινε. Η ίδια η Tracy είχε πάρα πολύ δύσκολη ηλικία, είχε πολύ κακές εμπειρίες με τους άντρες, είχε ίδια κακές εμπειρίες, επειδή την κακοποιούσανε κατέληξε και η ίδια να κακοποιεί άλλο κόσμο και αυτό είναι κάτι που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά. Υπάρχει και ένα βιβλίο το οποίο ψάχνει όλη την υπόθεση και όλο το ιστορικό και της οικογένειας και ανακαλύπτει και ότι και η γιαγιά, ας πούμε, είχε βιαστεί από τον δικό της θείο κλπ. Οπότε ξέρεις, αυτό κάπως μεταδιδόταν από γενιά σε γενιά σε γενιά και δεν σταμάτησε ποτέ. Το θέμα είναι ότι η Tracy ήταν από μια πλούσια οικογένεια και όταν οι παππούδες της πέθαναν, νομίζω λίγο πριν κλείσει τα 18, οπότε η γιαγιά έβαλε έναν άλλο φίλο της να υποσχεθεί ότι θα προσέξει την Tracy, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του κατέληξε να την κακοποιεί και τελικά όταν αυτή έγινε 18 κληρονόμησε νομίζω $76,000 και τα χάλασε σχεδόν κατευθείαν γιατί δεν ήξερε πώς να την διαχειριστεί και προφανώς είχε διάφορα τραύματα κλπ. Οπότε δεν μιλάμε για έναν ισορροπημένο άνθρωπο. Και μετά, ένα χρόνο αργότερα, νομίζω κληρονόμησε άλλα 20,000, όχι, άλλα 80,000 και πάλι τα χάλασε όλα σχεδόν κατευθείαν. Οπότε καταλαβαίνετε για τι είδους ψυχολογική κατάσταση μιλάμε. Εννοείται πως κατά τη διάρκεια αυτής της υπόθεσης δούλεψαν μαζί της ψυχίατροι και οι ψυχίατροι κατέληξαν στο ενδιαφέρον συμπέρασμα ότι η Tracy είχε διατραχή πολλαπλής προσωπικότητας. Το οποίο η διατραχή πολλαπλής προσωπικότητας είναι θέμα στο χώρο της ψυχιατρικής, γιατί κάποιοι πιστεύουν ότι υπάρχει αυτό και ότι είναι γεγονός, ότι υπάρχει αυτή η διάγνωση. Κάποιοι πιστεύουν ότι δεν υπάρχει αυτή η διάγνωση, αλλά εν συντομία, αν και φαντάζομαι οι περισσότεροι ξέρουμε τι είναι η διατραχή πολλαπλής προσωπικότητας, λένε, με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το θέμα, αλλά δεν το έχω ψάξει αρκετά, οπότε δεν έχω πάρα πολύ πληροφορία πάνω σε αυτό. Λένε ότι όταν συμβαίνει κάτι πάρα πολύ τραυματικό στον άνθρωπο, η προσωπικότητα, ο εγκέφαλος, κάνει ουσιαστικά σπάει σε πολλά κομμάτια και πολλαπλές προσωπικότητες. Οπότε είναι σαν να συνυπάρχουν διαφορετικοί άνθρωποι στο ίδιο σώμα, οι οποίοι περιστασιακά, ξέρεις, βγαίνει ο ένας μπροστά και μετά ο άλλος κλπ. Οπότε είναι σαν να είναι ένας άνθρωπος, αλλά είναι πολλοί άνθρωποι και υπάρχουν διάφορες προσωπικότητες κλπ. Υπάρχουν διάφορες έρευνες πάνω σε αυτό και διάφορες ωραίες θεωρίες που αποδεικνύουν ότι, ας πούμε, πολλές φορές όταν ο άνθρωπος αλλάζει αυτές τις προσωπικότητες, αλλάζει ο γραφικός του χαρακτήρας, αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο μιλάει, αλλάζει η προφορά, αλλάζει όλος ο χαρακτήρας. Είναι πολύ ενδιαφέρον, αλλά λένε τέλος πάντων ότι η Tracy έχει αυτό. Κάποιοι συμφωνούν, κάποιοι διαφωνούν, κάποιοι λένε ότι δεν υπάρχει αυτό και ανακαλύπτουν ότι έχει νομίζω 6 διαφορετικές προσωπικότητες και οι 2 από αυτές είναι βίαιες. Η μία προσωπικότητα είναι ο Bobby που δείχνει ότι φαίνεται όντως να θέλει βία, να έχει τάση προς βία. Και η δεύτερη προσωπικότητα είναι η γιαγιά της. Είναι μια ουσιαστικά προσωποποίηση της κακοποιητικής γιαγιάς της, η οποία τη βάραγε. Οπότε
Λένε οι ψυχίατροι ότι αυτές οι δύο προσωπικότητες είναι που ευθύνονται για τον φόνο που έγινε και για τη στιγμή που η Τρέισι αποφάσισε να δολοφονήσει αυτόν τον άντρα. Η Λίσα είχε και αυτή διάφορες δυσκολίες με την ψυχική της υγεία. Λένε ότι μέσα σε λίγα χρόνια είχε μπει στο νοσοκομείο πάνω από 80 φορές, είχε προσπαθήσει πολλές φορές να πάρει τη ζωή της με διάφορους τρόπους. Δεν ήταν ένας ισορροπημένος άνθρωπος, δεν ήταν καλά ψυχολογικά εκείνη την εποχή, οπότε λίγο έψαχνε κάπου που να ανήκει, έψαχνε κάποιον να την στηρίξει, κάποιον να την προστατέψει. Και η Τρέισι κάπως πήρε αυτό το ρόλο για αυτήν, ήταν αυτός ο δυναμικός χαρακτήρας δίπλα στον οποίο ένιωθε ασφαλής και ένιωθε ότι της έδινε χρώμα στη ζωή της, ας πούμε. Οπότε η Λίσα επηρεαζόταν πάρα πολύ από την Τρέισι, η οποία Τρέισι πίστευε ότι είναι βρικόλακας. Η θεωρία λοιπόν είναι πως η Τρέισι είχε αυτή τη διάσπαση πολλαπλής προσωπικότητας και κάποιες προσωπικότητες ήταν πιο βίαιες. Η Λίσα ακολουθούσε τυφλά την Τρέισι σε οτιδήποτε και αν έλεγε αυτή και ήταν πάρα πολύ έτσι, χαμένη σε αυτόν τον κόσμο. Η Κιμ είναι λίγο περίεργο το γιατί ακολούθησε και γιατί συμμετείχε σε όλο αυτό και ποια είναι... Γιατί... Αλλά λένε ότι η Τρέισι είχε έτσι πολύ δυνατή άβρα, οπότε επηρέαζε πάρα πολύ όλα τα υπόλοιπα κορίτσια και την φοβόντουσαν. Και η δεύτερη Τρέισι είναι λίγο η πιο ουδέτερη σε όλο αυτό, που ναι, μπήκε κάπως σε αυτό το τρυπάκι και ήταν και αυτή λίγο μαγεμένη από την άλλη Τρέισι, την βρικόλακα, αλλά δεν συμμετείχε στο φόνο. Κάπως τράβηξε τη γραμμή εκεί και ήταν λίγο σοκαρισμένη και την δικαιολόγησαν τελικά και είναι η μόνη η οποία δεν μπήκε ποτέ φυλακή και όντως έφυγε από αυτό κάπως αθώα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ποινή πήρε η κάθε μια τους. Η Λίσα πήρε ισόβια, αλλά τελικά αφέθηκε ελεύθερη το 2008, οπότε σύνολο έκατσε στη φυλακή 17 χρόνια. Η Κιμ καταδικάστηκε σε ανθρωποκτονία από αμέλεια και πήρε 18 χρόνια, αλλά ουσιαστικά έμεινε στη φυλακή για 12 χρόνια και βγήκε. Η Τρέισι είχε πάρει ισόβια και τελικά κατέληξε να μένει στη φυλακή 22 χρόνια και αποφυλακίστηκε το 2012. Θεωρητικά έπρεπε να μείνει και άλλο καιρό στη φυλακή, αλλά οι ψυχίατροι που δουλεύουν μαζί της αποφάσισαν ότι δεν αποτελεί κάποιο φοβερό και σοβαρό κίνδυνο για την υπόλοιπη κοινωνία, το οποίο, νομίζω είναι θέμα συζήτησης. Μου φαίνεται περίεργο να αφήσει... τέλος πάντων, μεγάλο θέμα συζήτησης. Πήγα να πω ότι είναι περίεργο να αφήσει έναν άνθρωπο που έχει σκοτώσει και θεωρείς ότι αποτελεί μεσαίο προς μικρό κίνδυνο προς την κοινωνία να τον αφήσει ελεύθερο, αλλά ξεκινάμε συζήτηση για το πότε πρέπει να μένει κάποιος ελεύθερος και πότε όχι και ξέρεις, νομίζω είναι μεγάλη συζήτηση. Αλλά έκατσε 22 χρόνια στη φυλακή. Τελικά οι ψυχίατροι αποφάσισαν ότι δεν αποτελεί τρελό κίνδυνο για την κοινωνία, οπότε μπορεί να βγει έξω. Βγήκε τελικά έξω, αλλά το θέμα είναι ότι από τότε που βγήκε από τη φυλακή φέρεται λίγο περίεργα στα κοινωνικά δίκτυα. Προφανώς την παρακολουθεί η αστυνομία και παρακολουθεί περίεργη συμπεριφορά, λίγο κεντρική συμπεριφορά, λίγο πιστεύει ότι είναι διάσημη, πιστεύει ότι είναι κάποιο είδους αστέρι φωτεινό κλπ. Οπότε η αστυνομία την παρακολουθεί, ανεβάζει κάτι περίεργα για βρικόλακες, ανεβάζει κάτι περίεργα για κανιβαλισμούς, οπότε η αστυνομία την έχει στο ραντάρ και την παρακολουθούν. Αυτά για τη σημερινή ιστορία. Ελπίζω όλοι να είστε πάρα πολύ καλά. Άμα θέλετε να ψάξετε την υπόθεση παραπάνω, θα έχω κάποια άρθρα από κάτω στην περιγραφή που θα σας δώσουν ένα πάτημα να ξεκινήσετε τη δική σας έρευνα. Από μένα ένα τεράστιο ευχαριστώ που πάλι επιλέξετε να περάσουμε κάποια ώρα μαζί. Ένα τεράστιο φιλί στα μούτρα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.